λάπτοπ, το σύμπαν συγκεκριμένα. Και έχουμε και δίπλα μας εδώ πέρα ένα λάπτοπ για να μας βοηθήσει στην παρουσίαση. Δίπλα έχουμε φέρει το λάπτοπ στην άκρη. Έχουμε φέρει, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ένα micro SD, ένα adapter, ένα κινητό, ένα στικάκι και το φορτιστή του κινητού. Το θέλουμε μόνο το πίσω. Αυτό. Και τώρα θα πούμε για λίγο τα θέματα αυτά εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτά τα φέραμε για να τα συνδέσουμε στο υπολογιστή και να φτιάξουμε τα κύματα του. Γιατί την πρώτη φορά που παίρνουμε υπολογιστή με σειραγή USB-3. Και όλα αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα, σειραγή USB-3, 3.1, στο θα το δείτε. Βάλουμε το USB, θα τεστάρουμε αυτό. Θα μας το πάμε να κάνουμε στην άκρη. Και προχωράμε με το λάπτοπ. Όπως βλέπετε, είναι δύο χρόνια εγγύηση. Να το λίγο, εδώ πέρα. Είναι 2 χρόνια εγγύηση που έχει το λάπτοπ. Λοιπόν, και το μοντέλο του είναι το R50 Pavla B της γενιάς Satellite, της γενιάς L. Λοιπόν, προχωράμε τώρα σε ένα περίοδο να πάμε από το string. Παρακαλώ να χέρι, λοιπόν, είχαμε ένα προγραμματάκι του δοσμό, το λύσαμε και δεν είχαμε και ένα χέρι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό. Έσπασε λίγο το κομπίδι. Λοιπόν, είχαμε ένα μικρό πρόβλημα με τον κοσμό, το λύσαμε, ανοίγουμε το κομπίδι. Και το ανοίξαμε. Λοιπόν, θέλω να ανοίξω εγώ, εσείς. Ωραία. Μόνο το ανοίξω εγώ. Να βρίσκουμε την άκρη. Στο κούρα. Ωραία. Και πλη. Αυτό που δεν μας νοιάζει. Έχουμε αυτό εδώ. Αυτό που δεν μας νοιάζει. Και έχουμε διάφορα. Έχουμε τα καλώδια. Έχουμε το δεύτερο καλώδιο. Μέχρι τα καταφέρει αυτά. Και έχουμε και το λάπτοπ. Και έχουμε τώρα εδώ USB, το λάπτοπ και εδώ το φορτιστή. Λοιπόν, και έχουμε το εδώ πέρα, μια χαρά, η μπαταρία του, αυτό είναι το κάλυμα,
Πριν ξεκινήσουμε, να πούμε και λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά που έχει το laptop. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ στο laptop, εδώ στο άλλο, τα χαρακτηριστικά έχουμε μπει στο ίντερνετ και τα έχουμε δει. Εμείς θυμόμαστε μόνο τα πιο βασικά, τα υπόλοιπα εντάξει. Πάμε και λίγο πιο κάτω, βλέπετε εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε γράψει και τα τεχνικά του χαρακτηριστικά και στον πίνακα. Πάμε να ανοίξουμε το laptop. Αυτό το κρατάμε, να είμαστε πόδι, γιατί νοικιάζει το laptop κιόλας και μπορεί να βρωμίσει. Λοιπόν, ναι. Έχουμε εδώ, αυτή εδώ είναι η μπαταρία του, αυτός εδώ είναι τα ηχεία. Αυτό εδώ είναι το πληκτρολόγιο του, ο ήχος είναι ο Scan Candy, DTS Sound Plus, ο ήχος του, πάρα πολύ μεγάλο ήχο, κατά ήχου. Διαθέτει το πρόγραμμα Energy Star, όπως βλέπετε, τον επεξεργαστή Core i5, ναι, AMD Radeon, τα είπαμε αυτά. Και τώρα βλέπουμε πάνω την κάμερα 4 megapixel, τη λιγνία και τα δύο μικρόματα που είναι πάρα πολύ μεγάλης ευκρίνειας. Από εδώ βλέπουμε ένα πλαίσιο το οποίο δεν θα τζουρίζεται εύκολα, αν και έχω παραδείσει ότι τζουρίζεται σε κάποια άλλα satellite. Θα τεστάρουμε λίγο. Δεν έκανε κάτι. Λοιπόν, πάμε από κάτω. Τι βρίσκουμε? Βρίσκουμε την θύρα που μπαίνει ο adapter και microSD. Ένα τέτοιο εδώ, το βάζουμε. Τη λιγνία για τον αποφύγει και για το δίκτυο. Από κάτω βλέπουμε την μπαταρία μαζί με τις βίδες, γιατί όταν ξεδιδώνουμε την μπαταρία και την ξαναβάζουμε μπαίνει μέσα ένα λειτουργικό της μπαταρίας. Βλέπουμε από κάτω τις υπέρυθρες εδώ πέρα. Εδώ η υπέρυθρα του επεξεργαστή, εδώ βρίσκεται το πόδι του επεξεργαστή, σημαίνει το είναι μυστηράκι. Και βλέπουμε εδώ πέρα την θύρα για το CD, την θύρα για USB εδώ πέρα. Βλέπουμε τη θύρα για δίκτυο να βάζουμε, τη θύρα για το φόρτισης. Και εδώ πέρα έχουμε μια λιγνία η οποία όταν βγάζουμε την θύρα για το CD ανάβει πράσινο, κόκκινο αναλόγως, και από τα πλάγια έχουμε τις βασικές θύρες, την θύρα για συνδυασμού μικροφόνου και ακουστικού, το USB 3.1 έκδοση, HDMI, θύρα για εξωτερική οθόνη, θύρα για προστασία του laptop. Λοιπόν, ξανά επιστρέψαμε, έχουμε εδώ πέρα το laptop, πήγαμε, το αναβαθμίσαμε, κάναμε ένα format και το είχαμε μετά από 3 μήνες, μετά από 7 μήνες βασικά. Όπως βλέπετε, ξανακάναμε το σχέδιο όπως ήταν. Και ήδη το δείξαμε αυτό, όταν φορτίζουμε για πρώτη φορά το laptop, το φορτίζουμε το φορτιστή του για περίπου 9 ώρες και πάνω. Λοιπόν, θα φύγουμε αυτό, απλά ένα τέτοιο. Και πάμε να δούμε τώρα το λειτουργικό με τα Windows 8, δεν το ειρωνιστικό, εντάξει δεν μας νοιάζει. Και πάμε τώρα να τεστάρουμε. Πάμε να τεστάρουμε τώρα τα Windows 10 και ανοίγουμε την υπολογιστή. Λοιπόν, αρχίζουμε το slogan της Toshiba, που είναι το Toshiba Leading Innovation και τέτοια. Θα γυρίσουμε έτσι. Και πάμε. Ωραία. Και μπήκαμε.
Κάτι τώρα που παρατηρήσαμε μετά την αναβάθμιση στα Windows 10. Ο ήχος του δεν είναι ο ήχος που ήταν πριν, διότι καταργήθηκε το πρόγραμμα του DD Sound Plus και δεν έχουμε τον βασικό ήχο. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε. Μπορούμε να έχουμε ένα ποντίκι. Φυσικά. Λίγο να το βάλουμε. Ασύρματο. Λοιπόν, θα το βάλουμε στην θύρα USB 2 για να τεστάρουμε αργότερα και τις... Ωραία, το διάβασα κατευθείαν. Κατέστησε το πρόγραμμα, πρέπει να το ανοίξουμε, να πατήσουμε αυτό εδώ. Και μόλις το πέρασε. Λοιπόν, έχουμε το μενού έναρξης, το πήγαμε, μας βάλανε ό,τι προγράμματα θέλαμε. Ναι, απλά βάλαμε, αλλάξαμε τα Windows 10, τα Windows 8 και τα βάλαμε Windows 10. Τι άλλο. Λοιπόν, κρατήσαμε το Connection Smart Audio HD, το οποίο το είχα από πριν. Έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενημερώσεις που χρειαζόταν. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε κάνει πόσες ενημερώσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που έχουμε κάνει. Λοιπόν, και πάμε να τεστάρουμε τις θύρες. Έχουμε εδώ, βλέπουμε τον adapter και ένα microSD 16GB. Λοιπόν, τελικά δεν το τεστάρουμε αυτό, γιατί το microSD έχει ένα μικρό προβληματάκι και τώρα δεν μπορούμε να βρούμε άλλο microSD. Τέλος πάντων, αυτό συγκρίναμε στο παρελθόν με κάποιες μάρκες. Λοιπόν, άμα τεστάρουμε ένα USB, και το διάβασε πάρα πολύ γρήγορα. Συνέχιση χωρίς άρρωση και βλέπουμε εδώ πέρα τα διάβασε κανονικά. Το βγάζουμε. Λοιπόν, και τώρα πάμε να τεστάρουμε το κινητό, το οποίο είναι απενεργοποιημένο. Το αφήνουμε, παίρνουμε λίγο USB. Και μόλις το διάβασα κατευθείαν. Γενικά οι θύρες 3.1 είναι πολύ γρήγορες. Ωραία. Λοιπόν, μπήκαμε. Και πάμε να δείξουμε λίγο και το... display της συσκευής. Και να αυξήσουμε λίγο την χωρινότητα. Και βλέπουμε εδώ πέρα το start του Windows 10, τις ρυθμίσεις.
Και πάμε στο Action Center που έχουμε τη λειτουργία tablet, το δίκτυο, σημειώσεις, όλες τις διαχείρισεις, λειτουργία πτήσης, τοποθεσία, αναστολή ειδοποίηση, Bluetooth, VPN, κορμιά μπαταρίας, προβολή και σύνδεση και διάφορα άλλα. Έχουμε εδώ πέρα τα προγράμματά μας. Και τώρα πάμε λίγο στο store των Windows 10. Λοιπόν, κάνουμε το store, Netflix, έχουμε εδώ διάφορες άλλες παραγωγές, λήψη και ενημερώσεις, όπου έχουμε ενημερώσεις από ένα να κάνουμε, ενημερώσεις εγώ και πήγαμε, το τελευταίο πάρα πολύ από το Windows update και περιμένουμε το Creators το 2017. Και τώρα πάμε στο Microsoft Edge, το πιο γρήγορο πρόγραμμα διοίκησης που δημιουργήθηκε ποτέ, βλέπουμε πόσο γρήγορο είναι. Ενώ βλέπουμε αντίθετα και το Firefox μεταξύ μας και το Edge Chrome, το οποίο είναι πολύ αργό. Πάμε και ως YouTube. Περιμένουμε τι άλλα έχουμε. Περιμένουμε και πρόσβαση για την μουσική. Πάμε και εδώ πέρα, βάλουμε λίγο Asphalt 8. Λοιπόν, ξεκινώντας το βίντεο, να πούμε ότι ο υπολογιστής έχει μόνο στο Windows 8 μέσα του, ενσωματωμένα, αλλά θα συνιστούσαμε να βάλετε τα 10 και συγκεκριμένα τα Pro, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Πάμε λίγο εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι τα 10 τα Pro. Πάμε να βάλουμε αυτά, μειονεκτήματα λίγο 20 είναι, καταγγείται λίγο το πρόγραμμα, ίσως να σας σωθεί.